Ανάσα στην υπηρεσία καθαριότητας του Δήμου Ηρακλείου, καθώς θα παραμείνουν στις θέσεις τους οι 88 παρατασιούχοι μέχρι τις 22 Μαρτίου του 2019, οπότε θα εκδικαστούν τα ασφαλιστικά μέτρα στο μονομελές πρωτοδικείο Ηρακλείου, με την υπόθεση σήμερα να παίρνει αναβολή. Πήραμε μια παράταση, να την πω παράταση αναβολή, μέχρι τις 22 του Μάρτιου του 2019. Ελπίζω και ευελπιστώ εγώ προσωπικά σαν πρόεδρος συλλόγου ότι οι εργαζόμενοι αυτοί και μετά τον Μάρτιο θα δουλεύουν. Αυτή τη στιγμή οι 5 μήνες τις παίρνουμε από το 2016. Είναι άλλη μια μάχη που κερδίσαμε για την παραμονή μας στην καθαριότητα. Θέλω να πω και στους δημότες του Ηρακλείου ότι και τα παιδιά που είμαστε είναι λίγα για να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες της καθημερινότητας της πόλης. Δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό, αυτοί που είμαστε, και ελπίζουμε κάποια στιγμή να σταθεροποιηθούμε στην εργασία, να μην έχουμε ψυχοφθόρες διαδικασίες δικαστηριών. Άρα και μόνο το γεγονός της αναβολής, άρα παράτασης, για μας είναι τα ευχέγγυο για να μπορέσουμε να έχουμε μια κανονικότητα στο θέμα της καθαριότητας της πόλης. Για μικρή νίκη έκαναν λόγο οι εργαζόμενοι, οι οποίοι κατάφεραν να πάρουν τροποποίηση της προσωρινής διαταγής, ώστε αυτή να μην συνδέεται με την προκήρυξη 3K που αφορά τις επικείμενες προσλήψεις. Οι γνωστοί ως παρατασιούχοι κατάφεραν να πάρουν τροποποίηση της προσωρινής διαταγής, αναγνωρίζοντας με τον τρόπο αυτό το δικαστήριο το δικαίωμά τους ότι είναι ανεξάρτητο από οποιαδήποτε προκήρυξη και αυτοτελές. Να πούμε ότι και η άλλη κατηγορία που αναμένονται και τα αποτελέσματά της που θα γίνουν μόνιμοι πλέον είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν από το 2009 μέχρι σήμερα με αγωγές και ασφαλιστικά μέτρα, και αυτοί πήραν επίσης αναβολή, αλλά για αυτούς πιστεύουμε ότι μέχρι τέλος του έτους θα έχει ολοκληρωθεί το ζήτημά τους μετά από 9 χρόνια. Και οι προσωρινοί μόνιμοι που σε 15-20 μέρες οι άνθρωποι αυτοί του άρθρου 82 μονιμοποιούνται, όπως είναι ο κύριος Βλάχος και όλοι οι συναδέλφοι άλλοι. Αλλά μιλάμε από το 2016 ως σήμερα. Έχουμε μια πάντινη ταλαιπωρία και σαν υπηρεσία αλλά και σαν εργαζόμενοι. Είμαστε σε μια ομοιρία. Πρόκειται για εργαζόμενους που καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες στις υπηρεσίες καθαριότητας και οι οποίοι πήραν παράταση στην εργασία τους μέχρι τις 22 Μαρτίου. Και να δούμε και την πορεία πρόσληψης των οριστικών πινάκων πλέον των εργαζομένων από την πρόσκληση K17. 55 άτομα συνολικά είναι μια καλή λύση, όχι βέβαια οριστική. Δεν σταματάμε να προσπαθούμε ώστε να ενισχύσουμε στελεχειακά την υπηρεσία και με άλλους τρόπους. Την ίδια ώρα, συμβασιούχοι που έχουν υπαχθεί στο άρθρο 18 ευελπιστούν ότι θα βγουν από την ομοιρία χρόνων, καθώς όπως είπαν, βρίσκονται σε εξέλιξη οι διαδικασίες για την νομοποίησή τους.